Θα σας πω ότι είναι το Polish Decay Art School για κάποιον που δεν το γνωρίζει ξανά. Γίνησε να είναι μια σχολή η οποία έχει να κάνει καθαρά για το τατουάζ, αλλά στην πορεία είδαμε πράγματα με βάση τα παιδιά που μας ρωτάγανε πώς φτάσαμε εδώ που φτάσαμε, ποια ήταν η πορεία μας γύρω από αυτό. Άλλοι βλέπουν το σημείο που βρισκόμαστε τώρα, τι προηγήθηκε μέσα σε όλους αυτούς τους παράγοντες. Οπότε σκεφτήκαμε ότι εκεί που ήταν και για μας ξεκάθαρα η σχολή αυτή να γίνει για το τατουάζ ξεκάθαρα, γιατί μέχρι στιγμής το μόνο που γνωρίζαμε ήταν τα ΙΕΚ ή ήταν, ξέρω εγώ, ή το apprentice που πήγαινε κάποιος μαθητής σε ένα στούντιο και απλά μπορεί να χαλούσε και το χρόνο του, ξέρω εγώ, εκεί πέρα, χωρίς να μαθαίνει ουσιαστικά τατουάζ και να του έπαιρνε πάρα πολύ χρόνο. Γι' αυτό λοιπόν τα συρρυκνώσαμε και τα κάναμε μαζί και καταλήξαμε ότι θέλουμε να κάνουμε μια σχολή για νέους καλλιτέχνες που να περιλαμβάνει και το τατουάζ. Γιατί αυτό? Η σχολή μας ορίζεται στα main courses, τα special courses και μετά το practice on skin για τα παιδιά που θέλουν να ακολουθήσουν το τατουάζ. Τα main courses είναι, το πρώτο τρίμηνο είναι οι βασικές αρχές σχεδίου, το δεύτερο τρίμηνο είναι οι βασικές αρχές τατού, στα οποία κάποιος μαθαίνει τα βασικά για το τατουάζ και στο προηγούμενο τα βασικά για το σχέδιο, και μετά είναι τα special courses, τα οποία κάποιος μπορεί να τα πάρει με κόμπο αυτά, δηλαδή mixed το καθένα, δηλαδή να πάρει, ξέρω εγώ, από τα μαθήματά μας το ελεύθερο σχέδιο με μολύβι, την ψυχολογία, το graffiti, το old school, το neo traditional, όπως θέλει, και να φτιάξει το δικό του κόμπο και να φτιάξει το δικό του ύφος και το δικό του προφίλ στο προσωπικό του στυλ.